Κάθε χώρα έχει τα δικά της άλυτα μυστήρια από υπτάμενα αντικείμενα, άλυτες δολοφονίες, μυστηριώδεις εξαφανίσεις. Θα μεταφερθούμε στο Καναδά και θα δούμε 5 άλυτα μυστήρια που παραμένουν μέχρι σήμερα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Την 1η Δεκεμβρίου 1919, ο Άμπροους Σμολ, ιδιοκτήτης θεάτρων στο Τορόντο, πούλησε το μεγαλύτερο μέρος της αυτοκρατορίας του σε μια εταιρεία του Μόντρεαλ για $1,7 εκατομμύρια. Η ίδια η πώληση δεν ήταν ύποπτη. Την επόμενη μέρα αυτός και η σύζυγός του η Τερέζα κατέθεσαν μαζί τα χρήματα. Στον δρόμο χώρισαν. Ο Σμολ υποσχέθηκε να είναι σπίτι μέχρι το δείπνο, αλλά δεν έφτασε ποτέ. Ο Σμολ είχε τη φήμη ότι πίνει πολύ και η Τερέζα περίμενε 2 εβδομάδες για να αναφέρει την απουσία του. Οι δυνητικοί δολοφόνοι μοιάζουν με παίκτες ενός παιχνιδιού μυστηρίου δολοφονίας. Η σύζυγος Τερέζα, ένα μόνιμο στοιχείο στη ζωή του Σμολ. Οι αδερφές του Σμολ που ζητούν χρήματα και δεν έχουν άλλη πηγή εισοδήματος. Η δυσαρεστημένη γραμματέας και τουλάχιστον μία ερωμένη. Υπήρχε ακόμη και η πιθανότητα να χτυπηθεί από γκάνγκστερ, δεδομένης της συνήθειας του Σμολ να παίζει. Μια σειρά από ιδιωτικούς detective προσπάθησαν να λύσουν την υπόθεση. Το ίδιο έκαναν και οι προφήτες και οι κρυπτογράφοι. Οι θεωρίες πολλαπλασιάστηκαν και τα τάμπλοιτ έκαναν γεύμα από κάθε ψεύτικο στοιχείο, συμπεριλαμβανομένης μιας ομολογίας του θανάτου της Τερέζας, η οποία αργότερα θεωρήθηκε πλαστογραφία. Τελικά ούτε ο Σμολ ούτε ο ένοχος βρέθηκαν ποτέ και το 1960 η αστυνομία του Τορόντο έκλεισε επίσημα την υπόθεση. Το 1795 3 έφηβοι ανακάλυψαν μια περίεργη τρύπα στο έδαφος σε ένα νησί από την νότια ακτή της Νέας Σκωτίας. Οι φήμες έλεγαν ότι η περιοχή ήταν στάση πειρατών και έτσι τα αγόρια άρχισαν να σκάβουν, ελπίζοντας να ξεθάψουν θαμμένο θησαυρό. Αντίθετα χτύπησαν στρώμα με στρώμα τη θαμμένη ξυλία. Αν και το τρίο δεν βρήκε ποτέ λάφυρα, ανακάλυψαν μια ενιγματική πέτρινη πλάκα χαραγμένη με άγνωστα σύμβολα. Ένα κρυπτογράφημα που τουλάχιστον κατά την ερμηνεία τους υποσχέθηκε μια τεράστια πληρωμή. Έτσι ξεκίνησε η ιστορία του θησαυρού του Oak Island που έχει ξεγελάσει αμέτρητους ερευνητές και ανασκαφείς, συμπεριλαμβανομένο τον John Wayne και Franklin Roosevelt. Τα τελευταία 225 χρόνια χρεοκόπησε κάποιους. Πτώσεις, εκρήξεις, ασφυξία και άλλα ατυχήματα έχουν στοιχήσει τη ζωή 6 ανδρών που προσπάθησαν να βρουν το βραβείο του νησιού. Μέχρι στιγμής οι εξερευνητές έχουν ξοδέψει εκατομμύρια στην αναζήτηση και δεν βρήκαν ούτε μία δεκάρα. Λίγο μετά την 1 το πρωί της 28 Οκτωβρίου 1924, ένα τρένο που ταξίδευε στο σιδηρόδρομο Kettle Valley στη Βρετανική Κολομβία άναψε τον ουρανό με μια γιγάντια μπάλα φωτιάς. 9 άνθρωποι σκοτώθηκαν στην έκρηξη συμπεριλαμβανομένου του υποτιθέμενου στόχου της δολοφονίας του Πίτερ Βέριτζιν, πνευματικού ηγέτη των Ντουχομπόρ, μιας ρώσικης θρησκευτικής αίρεσης. Από τότε που μετανάστεψαν στο Καναδά στις αρχές του αιώνα, η ομάδα αντιμετώπισε δυσαρέσκεια για τον αυστηρό ειρηνισμό και τα κομμουνιστικά ιδεώδη της. Υπήρξε έντονη διαμαρτυρία όταν η κυβέρνηση τους χορήγησε θρησκευτική εξαίρεση από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μέχρι το θάνατό του, ο Βέριτζιν είχε φτιάξει ένα εκτεταμένο κατάλογο εχθρών. Οι πιθανοί ύποπτοι περιλάμβαναν μια αποσχημένη ομάδα των Ντουχομπόρ, την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση, την Αμερικάνικη Κου Κλουξ Κλάν και ακόμη και τον ίδιο του το γιο, τον Πίτερ τον δεύτερο, ο οποίος ανέλαβε τον ηγετικό ρόλο του πατέρα του. Παρά την αμοιβή των $2.000 δεν απαγγέλθηκαν ποτέ κατηγορίες και εξακολουθούν να υπάρχουν ερωτήματα μέχρι σήμερα, συμπεριλαμβανομένου του αν ήταν δολοφονία. Είναι αλήθεια ότι ο Βέριτζιν ήταν ένας αμφιλεγόμενος χαρακτήρας, αλλά ορισμένοι ειδικοί πιστεύουν ότι μια διαρροή αγωγού φυσικού αερίου ή βιαστικά συσκευασμένο δυναμίτι στη βαλίτσα ενός τοπικού ανθραχορίχου μπορεί να ήταν υπεύθυνο για την έκρηξη.
Το 1863 ένα νεαρό αγόρι έπεσε πάνω σε έναν άντρα χωρίς πόδια γύρω στα 20 στην παραλία του Sandy Cove στη Νέα Σκωτία και έτρεξε σπίτι για να φέρει βοήθεια. Όταν του ζητήθηκε να μοιραστεί τη ταυτότητά του, ο μυστηριώδης ναυαγός μουρμούρισε κάτι που ακούστηκε σαν το Τζέρομ. Το όνομα κόλλησε, ειδικά στην απουσία οποιασδήποτε άλλης επικοινωνίας ή ενδείξεων για μια μητρική γλώσσα. Για σχεδόν 50 χρόνια ο Τζέρομ βασιζόταν σε ένα κυβερνητικό επίδομα και στη καλή θέληση των ξένων που περνούσαν από σπίτι σε σπίτι. Τελικά εγκαταστάθηκε στο χωριό Μέτεγκαν, όπου μια οικογένεια υποδοχής φέρεται να χρεώνει εισιτήριο σε όποιον επιθυμούσε να έρθει να δει τον μυστηριώδη τοπικό θρύλο. Αν ο Τζέρομ ήξερε την ιστορία της καταγωγής του, δεν την αποκάλυψε ποτέ. Πολλοί ναυτικοί έχουν θεωρίες. Ήταν ένας ναύτης που απολύθηκε μετά από μια αποτυχημένη απόπειρα ανταρσίας, ένας κληρονόμος μιας περιουσίας, ένας αιχμάλωτος πειρατών ή ίσως πιθανότατα το θύμα ενός τρομερού τραυματισμού στο κεφάλι. Πέθανε έχοντας την ίδια ημερομηνία λήξης με το ναυάγιο του Τιτανικού. Το 1967 ήταν μια καλή χρονιά για τα ανεξιχνίαστα μυστήρια του Καναδά. Κατά τη διάρκεια της 60ετούς επετείου της Συνομοσπονδίας, τη χώρα επισκέφτηκαν πολλαπλά UFOs ή έτσι ισχυρίστηκαν οι άνθρωποι. Οι πιστικές παρατηρήσεις προκάλεσαν έρευνες από τις υπηρεσίες πληροφοριών και συζητήσεις στη Βουλή. Εδώ είναι 3 από τις πιο μυστηριώδεις στενές συναντήσεις της χρονιάς. Falcon Lake, Μανιτόμπα. Τον Μάιο του 1967, ένας ερασιτέχνης γεωλόγος ονόματι Στέφαν Μιχαλάκ πήγε για αναζήτηση στην έρημο ανατολικά του Winnipeg και συνάντησε ένα σημαίνιο σε σχήμα δίσκου σκάφος περίπου 10 μέτρα πλάτος και 4 μέτρα ύψος προσγειωμένο στο δάσος. Καθώς πλησίαζε άκουσε τον θόρυβο των μηχανών που έρχονταν από μια ανοιχτή πόρτα. Όταν άγγιξε το σκάφος έκαψε τα άκρα των δαχτύλων των γαντιών του και έριξε έξω μια έκρηξη συμπιεσμένου αέρα, κάνοντας ένα κάψιμο στο πουκάμισο, το καπέλο και το δέρμα του, προτού γυρίσει γρήγορα και απομακρυνθεί. Ο Μιχαλάκ αρχικά υποβλήθηκε σε θεραπεία για εγκάβματα και αργότερα για επαναλαμβανόμενα blackouts. Η αστυνομία ανακάλυψε έναν άγωνο κύκλο 15 ποδιών που περίχε ραδιενεργό χώμα εκεί όπου ανέφερε το είδε το UFO. Κανάνασκης, Αλμπέρτα. Βγαίνοντας για πεζοπορία με 2 φίλους τον Ιούλιο, ο δημοσιογράφος και μυθιστοριογράφος Warren Smith εντόπισε ένα λαμπερό δίσκο να ανεβαίνει και να πέφτει γρήγορα από πάνω του. Πήρε 2 φωτογραφίες πριν το αντικείμενο εξαφανιστεί και τις έστειλε στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αφού οι καναδικές και αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες μελέτησαν τις εικόνες, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι είχαν πράγματι δει 2 μη αναγνωρισμένοι πτάμενα αντικείμενα, περίπου 15 μέτρα σε διάμετρο και 3 μέτρα ύψος. Οι υπηρεσίες τα πρόσθεσαν σε επίσημη αναφορά σαν UFO. Στο Sag Harbor της Νέας Σκωτίας, ένα βράδυ του Οκτωβρίου, τουλάχιστον 11 μάρτυρες σε αυτή τη μικρή πόλη συμπεριλαμβανομένων αξιωματικών της καναδικής αστυνομίας, ναυτικών και πιλότων που πετούσαν κοντά, ανέφεραν ότι είδαν ένα μεγάλο αντικείμενο με 4 λαμπάκια να αιωρείται πάνω και στη συνέχεια να συντρίβεται στο λιμάνι. Κατά την έρευνα, οι αρχές βρήκαν θηϊκό κίτρινο αφρό στην επιφάνεια του νερού, αλλά μέτρητες αποστολές κατάδυσης συμπεριλαμβανομένης μία τόσο πρόσφατης όπως το 2018 δεν βρήκαν συντρίμμια ή στοιχεία για κάτι ασυνήθιστο. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για τα μυστήρια. Τι πιστεύετε ότι συνέβη τελικά? Είναι όντως άλυτα ή απλά μια φαντασία? Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.